Μερικές φορές το κακό δεν μπαίνει απλώς στο σπίτι. Του ανοίγουμε εμείς την πόρτα χωρίς να το καταλάβουμε. Και το πιο τρομακτικό είναι πως δεν έρχεται πάντα σαν κάτι φανερά σκοτεινό. Μερικές φορές έρχεται μέσα από κάτι που πολλοί αφήνουν κάθε βράδυ στο δωμάτιό τους, χωρίς να καταλαβαίνουν τι επιτρέπουν να μείνει. Και ο Άγιος Παΐσιος προειδοποιούσε πως ιδιαίτερα αυτές τις Άγιες ημέρες ο άνθρωπος πρέπει να προσέχει όχι μόνο τι κάνει, αλλά και τι αφήνει να μείνει μέσα του. Γιατί ήξερε πως ο πνευματικός αγώνας δεν χάνεται πρώτα στις πράξεις. Και ιδιαίτερα τη Μεγάλη Εβδομάδα υπάρχει κάτι που δεν πρέπει να μένει μέσα στο δωμάτιό σου. Κάτι που πολλοί αφήνουν κάθε βράδυ να μπαίνει χωρίς να καταλαβαίνουν πόσο τους αδειάζει. Και αυτό που έρχεται τελευταίο είναι και το πιο επικίνδυνο απ' όλα. Αν νιώθεις πως αυτές τις ημέρες κάτι βαραίνει την ψυχή σου, γράψε τώρα στα σχόλια: «Χριστέ, φύλαξε το σπίτι και την καρδιά μου». Και αυτό είναι πιο σοβαρό από όσο φαίνεται, γιατί δεν καταστρέφει τον άνθρωπο απότομα, τον αδειάζει λίγο-λίγο νύχτα με τη νύχτα. Και ο Άγιος Παΐσιος ήξερε πως οι μεγαλύτερες εσωτερικές πτώσεις αρχίζουν συχνά από κάτι που μοιάζει μικρό, λογικό και σχεδόν αθώο. Υπάρχουν νύχτες μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα που όλα μοιάζουν ήσυχα. Το σπίτι είναι ήρεμο, η ημέρα τελείωσε, η προσευχή ίσως έγινε. Κι όμως, ακριβώς εκεί, όταν όλα σωπαίνουν, φαίνεται τι κουβαλά πραγματικά ο άνθρωπος μέσα του. Γιατί πέφτει η νύχτα, αλλά η ψυχή δεν αναπαύεται. Και αυτό ακριβώς είναι που έκανε πολλούς ανθρώπους να πλησιάζουν τον Άγιο Παΐσιο. Δεν πήγαιναν μόνο για να ακούσουν μία παρηγορητική κουβέντα. Πήγαιναν γιατί ήξεραν ότι ο λόγος του Αγίου Παΐσιου δεν χάιδευε απλώς τον πόνο. Φώτιζε την αιτία του, έβγαζε στο φως αυτό που ο άνθρωπος δεν είχε ακόμα τολμήσει να δει καθαρά. Δεν έβλεπε μόνο αυτό που έλεγαν, έβλεπε και αυτό που τους έτρωγε εσωτερικά. Έβλεπε πως πολλές φορές ο άνθρωπος νομίζει ότι υποφέρει από τις περιστάσεις, ενώ στην πραγματικότητα έχει αρχίσει να ασθενεί από τον τρόπο που συνομιλεί με τους λογισμούς του. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε ξεκάθαρα πως το πρόβλημα δεν είναι πρώτα τι υπάρχει μέσα στο σπίτι, αλλά τι αφήνουμε να ριζώνει μέσα μας και να μπαίνει μαζί μας στο δωμάτιο κάθε βράδυ. Γιατί όταν ο άνθρωπος συνηθίζει έναν σκοτεινό λογισμό, μετά αρχίζει να τον θεωρεί φυσιολογικό. Γιατί υπάρχουν πράγματα που δεν φαίνονται, πράγματα που μπαίνουν αθόρυβα, πράγματα που κάθονται μέσα σου χωρίς να τα διώχνεις. Και όσο μένουν, τόσο αποκτούν περισσότερη δύναμη. Και εδώ αρχίζει η πρώτη πόρτα. Γιατί δεν χρειάζεται να φωνάζει κάτι για να σε εξουθενώσει. Δεν χρειάζεται να πάρει δραματική μορφή. Μερικές φορές αρκεί να επιστρέφει καθημερινά, να σε βρίσκει κουρασμένο, να σε πετυχαίνει απροετοίμαστο και να σου ψιθυρίζει πάντα το ίδιο πράγμα μέχρι να πάψεις να το εξετάζεις. Και εδώ είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να καταλάβεις. Η πρώτη πόρτα είναι η αγωνία. Δεν σε βαραίνει πάντα μόνο αυτό που σου συνέβη. Σε βαραίνει και αυτό που επαναλαμβάνεις μέσα σου κάθε βράδυ για όσα μπορεί να συμβούν. Αυτό ήξερε ο Άγιος Παΐσιος και γι' αυτό μιλούσε τόσο πολύ για την προσοχή στους λογισμούς. Γιατί αν δεν προσέξεις αυτό το σημείο, θα νομίζεις ότι ο εχθρός σου είναι η εξωτερική δυσκολία. Ενώ πολύ συχνά το πραγματικό πρόβλημα είναι ότι έδωσες μέσα σου μόνιμη θέση σε μια σκέψη που σε αποδυναμώνει κάθε μέρα λίγο περισσότερο. Και εδώ πολλοί άνθρωποι κάνουν το ίδιο λάθος. Προσπαθούν να αλλάξουν τη διάθεσή τους χωρίς να αγγίξουν τη ρίζα που την τρέφει. Θέλουν ειρήνη, αλλά συνεχίζουν να προστατεύουν τον λογισμό που τους την κλέβει. Θέλουν ανάπαυση, αλλά κρατούν μέσα τους ανοιχτή την πόρτα σε αυτό που τους εξαντλεί. Η αγωνία μπαίνει μαζί σου στο κρεβάτι. Σου μιλά για το αύριο, για όσα φοβάσαι, για όσα δεν ελέγχεις. Και όσο της δίνεις χώρο, τόσο το δωμάτιο χάνει την ειρήνη του. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να μου πεις με μία μόνο λέξη ποια είναι η κατάσταση της ψυχής σου αυτές τις ημέρες. Γράψε το τώρα στα σχόλια με μία μόνο λέξη. Αγωνία, κούραση, βάρος ή ελπίδα. Ίσως κουρασμένη, ίσως βαριά, ίσως μπερδεμένη, ίσως απλώς σιωπηλή. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει και μια δεύτερη πόρτα, πιο σιωπηλή, πιο ύπουλη και πολύ επικίνδυνη.
Κλείνει η οθόνη, αλλά αυτό δεν κλείνει. Μένει μέσα σου. Αυτή είναι η δεύτερη πόρτα, η σύγκριση. Και το βράδυ, εκεί που θα έπρεπε να υπάρχει ειρήνη, αρχίζει να σου ψιθυρίζει ότι η ζωή των άλλων είναι καλύτερη από τη δική σου, ότι οι άλλοι προχώρησαν περισσότερο, ότι μόνο εσύ έμεινες πίσω. Η σύγκριση πληγώνει χωρίς θόρυβο, σε κάνει να κοιτάς τη ζωή των άλλων και να μικραίνεις μέσα σου τη δική σου. Σε κάνει να ξεχνάς τι σου έδωσε ο Θεός, επειδή κοιτάς συνεχώς τι έδωσε στους άλλους. Και το πιο επικίνδυνο είναι πως αυτά δεν μπαίνουν με θόρυβο, μπαίνουν αθόρυβα, κάθονται και σε λίγο αρχίζουν να σου φαίνονται φυσιολογικά. Δεν σου φαίνονται πια σαν κάτι ξένο. Τα συνηθίζεις, τα δικαιολογείς και τους δίνεις χώρο να μείνουν. Και από εκεί και πέρα η πάλη γίνεται πιο δύσκολη, γιατί δεν πολεμάς πια κάτι που σου επιτέθηκε, αλλά κάτι που έμαθες να φιλοξενείς. Είναι ο τρόπος με τον οποίο ο εχθρός της ψυχής προσπαθεί πρώτα να θολώσει την κρίση, έπειτα να κλέψει την ειρήνη, μετά να εξαντλήσει την ελπίδα και στο τέλος να κάνει τον άνθρωπο να πιστέψει ότι αυτή η εσωτερική ασφυξία είναι η αληθινή του κατάσταση, ότι έτσι είναι, ότι δεν αλλάζει, ότι δεν υπάρχει άλλος τρόπος να ζήσει. Ο Άγιος Παΐσιος έκοβε αυτή την πλάνη από τη ρίζα. Είναι εκείνες οι εσωτερικές φωνές που έρχονται ήσυχα, χωρίς θόρυβο. Κανείς δεν με καταλαβαίνει. Δεν αλλάζει τίποτα, ό,τι και να κάνω. Είναι αργά πια για μένα. Ο Θεός ίσως δεν ακούει όπως παλιά. Η πίστη μου δεν είναι όπως πριν. Δεν αξίζει να προσπαθήσω άλλο. Πάλι τα ίδια θα γίνουνε. Δεν θα με καταλάβει κανείς. Ούτε ο δικός μου άνθρωπος, ούτε ο πνευματικός μου. Καλύτερα να το κρατήσω μέσα μου. Αν μιλήσω, θα εκτεθώ. Αν συγχωρήσω, θα είναι σαν να δικαιώνω αυτό που έγινε. Αν κάνω πίσω, θα χάσω τον εαυτό μου. Αυτό το βάρος θα με ακολουθεί για πάντα. Ο Άγιος Παΐσιος προειδοποιούσε ότι όταν ένας λογισμός μείνει μέσα σου χωρίς έλεγχο και χωρίς εξομολόγηση της καρδιάς ενώπιον του Θεού, δεν μένει απλώς μία σκέψη, αρχίζει να γίνεται ατμόσφαιρα, αρχίζει να γίνεται βλέμμα, αρχίζει να γίνεται ζωή. Όταν ένας λογισμός μείνει μέσα σου χωρίς προσοχή, χωρίς αντίσταση πνευματική και χωρίς να φωτιστεί από την προσευχή, αρχίζει να γίνεται πραγματικότητα. Πρώτα επηρεάζει τη διάθεσή σου, ύστερα τον τρόπο που βλέπεις τους άλλους και τέλος τον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου και τον Θεό. Και τότε κάτι αλλάζει μέσα σου, χάνεις την ειρήνη σου χωρίς να το παραδέχεσαι. Γίνεσαι πιο ψυχρός, πιο βαρύς, πιο μακρινός από τους άλλους και τελικά πιο μακρινός από τον ίδιο τον Θεό. Και πολλές φορές το ονομάζεις αυτό ωριμότητα ή προφύλαξη, ενώ στην πραγματικότητα είναι η κόπωση μιας ψυχής που έμεινε πολλή ώρα κάτω από το ίδιο σκοτάδι. Δεν φωνάζει, δεν πιέζει, απλώς μένει. Και τώρα έρχεται το πιο επικίνδυνο απ' όλα. Όχι το πιο θορυβώδες, αλλά το πιο ύπουλο. Εκείνο που δεν σου φαίνεται καν απειλή, γιατί επιστρέφει ξανά και ξανά και βρίσκει μέσα σου χώρο χωρίς να το καταλάβεις. Εκείνο που δεν σε σοκάρει πια, εκείνο που δεν σου φαίνεται καν εχθρός, γιατί μοιάζει απλώς με κούραση, με συνήθεια, με μια πίστη που έγινε μηχανική. Εκείνος που φοράει τη μάσκα της λογικής, της αυτοπροστασίας ή ακόμα και της δίθεν ταπείνωσης. Γιατί δεν σου λέει πάντα κάτι κραυγαλαίο. Μπορεί να σου λέει «πρόσεχε, κλείσου, μην εμπιστεύεσαι, μην ανοίγεσαι, μην ελπίζεις πολύ, μην περιμένεις πολλά από τον Θεό». Και έτσι, χωρίς να το αντιληφθείς, αυτό που μοιάζει με προφύλαξη αρχίζει να γίνεται φυλακή. Και κάπου εκεί αρχίζει η αληθινή πάλη. Όχι έξω από το σπίτι, αλλά μέσα σου. Αυτή είναι η τρίτη πόρτα, η πιο ύπουλη από όλες, η πνευματική ξηρασία. Να προσεύχεσαι, αλλά χωρίς καρδιά, να στέκεσαι μπροστά στον Θεό, αλλά από μακριά, και να νομίζεις πως αυτό είναι απλώς κούραση, ενώ στην πραγματικότητα η ψυχή σου αρχίζει να αδειάζει. Όταν ο άνθρωπος δεν πολεμά πια ανοιχτά τον Θεό, απλώς απομακρύνεται, προσεύχεται χωρίς καρδιά, στέκεται χωρίς παρουσία. Και σιγά σιγά το δωμάτιο γεμίζει σιωπή, αλλά όχι ειρήνη. Λες ίσως δεν έχω ειρήνη και το λες ειλικρινά, αλλά ο Άγιος Παΐσιος θα σε οδηγούσε σε μια πιο βαθιά ερώτηση, γιατί ήξερε ότι η έλλειψη ειρήνης δεν εμφανίζεται ξαφνικά.
συνήθως καλλιεργείται, αλλά υπάρχει μια ερώτηση που σπάνια κάνουμε. Ποιες σκέψεις ταΐζω κάθε μέρα? Ποιες σκέψεις επαναλαμβάνω πριν κοιμηθώ? Ποιες σκέψεις ξαναπιάνω μόλις ξυπνήσω? Ποιες σκέψεις έχουν γίνει τόσο οικίες ώστε δεν τις κρίνω πια? Ποιες σκέψεις με κάνουν να απομακρύνομαι από τους άλλους? Ποιες σκέψεις γεννιούνται όταν συγκρίνω τη ζωή μου με τον άλλον? Ποιες σκέψεις με κάνουν να προσεύχομαι χωρίς ελπίδα? Ποιες σκέψεις μου κλέβουν τη δύναμη πριν ακόμα αρχίσει η ημέρα? Ο Άγιος Παΐσιος έβλεπε ανθρώπους που κρατούσαν μέσα τους πράγματα για δεκαετίες. Συνέχιζαν να προσεύχονται, να πηγαίνουν στην εκκλησία, να ανάβουν κερί, αλλά μέσα τους τίποτα δεν άλλαζε. Και αυτό είναι από τα πιο οδυνηρά πράγματα στην πνευματική ζωή. Να περνούν τα χρόνια, να αλλάζουν οι εποχές, να έρχονται και να φεύγουν οι μεγάλες εβδομάδες και ο άνθρωπος να μένει δεμένος στο ίδιο εσωτερικό σημείο, στην ίδια πίκρα, στο ίδιο παράπονο, στον ίδιο φόβο. Και αυτό δεν είναι μικρό πράγμα, είναι τραγωδία σιωπηλή. Να φτάνει ο άνθρωπος σε μια άγια περίοδο όπως η Μεγάλη Εβδομάδα και αντί να μαλακώνει, να σκληραίνει, αντί να ανοίγεται, να κλείνεται, αντί να ελπίζει, να κουβαλά μαζί του το ίδιο σκοτάδι με πιο θρησκευτική γλώσσα. Γιατί υπήρχε κάτι που δεν είχαν παραδώσει. Και αυτό είναι από τα πιο αυστηρά αλλά και πιο πατρικά σημεία στη διδασκαλία του Αγίου Παϊσίου. Ο άνθρωπος μπορεί να φαίνεται ευλαβής εξωτερικά, αλλά μέσα του να συνομιλεί αδιάκοπα με έναν λογισμό πικρίας. Και όσο συνομιλεί μαζί του, τόσο του δίνει δικαιώματα να μείνει. Ένας φόβος για το αύριο, μία σύγκριση που πληγώνει και μια πνευματική κούραση που σε κάνει να νιώθεις τον Θεό μακριά. Μια εσωτερική αντίσταση που δεν θέλει να υποχωρήσει. Ένα γιατί σε μένα που δεν υπόθηκε ποτέ καθαρά. Μια πνευματική κούραση που μετατράπηκε σε απόσταση από όλους. Και αυτό έμενε. Και ίσως μέχρι τώρα να έχεις ήδη αναγνωρίσει κάτι μέσα σου. Ίσως έναν φόβο, ίσως μια σύγκριση, ίσως ένα βάρος που δεν έχει ακόμα όνομα. Και όμως, εδώ είναι κάτι που αλλάζει τα πάντα. Το κακό δεν μένει επειδή είσαι αδύναμος. Μένει όταν ένας λογισμός παραμένει αδοκίμαστος, ασχολίαστος πνευματικά, ακούμπητος από την προσευχή. Ο Άγιος Παΐσιος δεν ζητούσε από τον άνθρωπο να απελπιστεί για την αδυναμία του, ούτε του ζητούσε να λυθεί μόνος του, ούτε να γίνει ξαφνικά δυνατός. Του ζητούσε όμως να είναι τίμιος, να παραδεχτεί ποιος λογισμός τον κυβερνά, να πάψει να το στολίζει, να πάψει να του δίνει επιχειρήματα, να πάψει να τον θεωρεί αναπόφευκτο. Ζητούσε να μην κάνει ειρήνη με το σκοτάδι που του ψιθυρίζει. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε πως δεν χρειάζονται μεγάλα πράγματα. Μερικές φορές μια μικρή κίνηση φτάνει, μια στιγμή επίγνωσης, μια στροφή της καρδιάς προς τον Θεό. Εκεί σπάει ο κύκλος. Όχι πάντα μέσα σε ένα λεπτό, όχι πάντα με συγκίνηση, όχι πάντα με δάκρυα, αλλά εκεί αρχίζει η ελευθερία. Τη στιγμή που ο άνθρωπος σταματά να θεωρεί υποχρεωτικό να πιστεύει κάθε λογισμό που περνά από μέσα του και υπάρχει κάτι πολύ απλό που μπορείς να κάνεις. Απόψε, πριν κοιμηθείς, στάσου μπροστά σε μια εικόνα. Μην βιαστείς, μην το κάνεις σαν μια τελευταία υποχρέωση της ημέρας. Στάσου για λίγο όπως στέκεται ένας άνθρωπος που έχει κουραστεί να κουβαλά τον εαυτό του μόνος του. Ο Άγιος Παΐσιος αγαπούσε αυτή την απλότητα. Όχι τα μεγάλα λόγια, την αληθινή στροφή της καρδιάς, γιατί εκεί δοκιμάζεται ο άνθρωπος. Όχι όταν μιλά όμορφα για την πίστη, αλλά όταν μόνος του μέσα στο δωμάτιό του διαλέγει αν θα συνεχίσει να συνομιλεί με το λογισμό του ή αν θα στραφεί ταπεινά προς τον Χριστό. Κάνε αργά το σημείο του Σταυρού, όχι βιαστικά, όχι αφηρημένα. Σαν να θυμίζεις στην ψυχή σου ότι δεν ανήκει στην ταραχή, δεν ανήκει στον φόβο, δεν ανήκει στο λογισμό που την πιέζει. Ανήκει στον Χριστό και πες 3 φορές με προσοχή: «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με». Ο Άγιος Παΐσιος γνώριζε βαθιά τη δύναμη αυτής της προσευχής, όχι σαν τεχνική, αλλά σαν επιστροφή. Όταν ο νους σκορπίζεται, όταν η καρδιά σφίγγεται, όταν ο λογισμός επιμένει, αυτή η επίκληση ξαναβάζει τον άνθρωπο μπροστά στον Χριστό
και αυτό αλλάζει τα πάντα, ακόμα κι αν εξωτερικά δεν αλλάξει τίποτα εκείνη τη στιγμή. Γιατί άλλο είναι να είσαι μόνος σου απέναντι στο λογισμό σου και άλλο να στέκεσαι ενώπιον του Χριστού και να λες «Δεν θέλω να το κρατήσω άλλο αυτό μέσα μου». Όχι μηχανικά, όχι σαν συνήθεια, όχι σαν μια γρήγορη θρησκευτική κίνηση για να ησυχάσεις προσωρινά, αλλά σαν να δίνεις στα χέρια του Θεού εκείνη ακριβώς τη σκέψη που σε βαραίνει, εκείνο το όνομα που σε πονά, εκείνη τη μνήμη που σε γυρίζει πίσω, εκείνο το εσωτερικό βάρος που δεν μπόρεσες να σηκώσεις μόνος σου. Ο Άγιος Παΐσιος έδειχνε με τη ζωή και το λόγο του ότι η ειρήνη δεν έρχεται πάντα επειδή λύθηκε το πρόβλημα. Πολύ συχνά έρχεται όταν ο άνθρωπος πάψει να δίνει αυτή στο λάθος λογισμό και αρχίσει ξανά να στέκεται ενώπιον του Θεού με ταπείνωση. Τι πρόθεση θέλεις να κρατήσεις αυτή τη μεγάλη εβδομάδα? Περισσότερη προσευχή, συγχώρεση, σιωπή, ταπείνωση και μετά μην κάνεις τίποτα. Μείνε λίγο στο σκοτάδι του δωματίου, στο απαλό φως, στην ησυχία, εκεί όπου δεν χρειάζεται να εξηγήσεις τίποτα σε κανέναν, εκεί όπου δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα, εκεί όπου η ψυχή αρχίζει σιγά σιγά να ξεχωρίζει τη φωνή της αγωνίας από την παρουσία του Θεού. Και αυτή η διάκριση είναι πολύτιμη, γιατί όσο ο άνθρωπος δεν τη μαθαίνει, μπερδεύει τη δική του ταραχή με αλήθεια, μπερδεύει την εσωτερική πίεση με φώτιση, μπερδεύει τον κουρασμένο λογισμό με τη φωνή της συνείδησης. Άφησε τη σκέψη να περάσει χωρίς να την ακολουθήσεις. Μην την πολεμήσεις με νεύρα, μην την αναλύσεις, μην μπεις σε διάλογο μαζί της. Οι Άγιοι Πατέρες ήξεραν ότι υπάρχουν στιγμές που ο μεγαλύτερος θρίαμβος δεν είναι να πεις πολλά, αλλά να μην δώσεις κατοικία σε αυτό που ήρθε να σε ταράξει, χωρίς διάλογο, χωρίς αντίδραση. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε πως πολλές πνευματικές μάχες κερδίζονται έτσι, με ήσυχη καρδιά. Και τότε κάτι αλλάζει, όχι θεαματικά, όχι θορυβωδώς, όχι όπως το φαντάζεται ο εγωισμός μας. Αργά, σιωπηλά, αλλά αληθινά. Η καρδιά δεν ελευθερώνεται πάντα με έναν δυνατό συγκλονισμό. Πολλές φορές ελευθερώνεται με μια ήσυχη απόφαση να μην συνεχίσει να τρέφει αυτό που τη σκοτεινιάζει. Η Μεγάλη Εβδομάδα μας θυμίζει ότι το φως έρχεται μετά τη βαθύτερη νύχτα. Ο Θεός δεν ζητά τέλειους ανθρώπους. Ζητά καρδιές που επιστρέφουν, καρδιές που κουράστηκαν να περιφέρονται μέσα στους ίδιους λογισμούς, καρδιές που θέλουν να σταματήσουν να δικαιολογούν αυτό που τις απομακρύνει από την ειρήνη, καρδιές που έστω και αδύναμα λένε ξανά «Χριστέ μου, δεν θέλω να μείνω όπως είμαι», χωρίς υπερηφάνεια, χωρίς μεγάλες διακηρύξεις, χωρίς να υποκρίνονται ότι είναι ήδη καλά, αλλά με εκείνη την ταπεινή αλήθεια που ελκύει το έλεος του Θεού. Ίσως να είναι ένας λογισμός που έμαθε να σε επισκέπτεται κάθε βράδυ και εσύ έπαψες να τον αμφισβητείς. Τον άφησες να μπαίνει χωρίς έλεγχο, να κάθεται χωρίς αντίσταση, να μιλά χωρίς να του κλείνεις την πόρτα και έτσι χωρίς να το καταλάβεις. Αυτό που κάποτε ήταν εισβολή άρχισε να μοιάζει με οικειότητα. Και αυτό είναι από τα πιο λεπτά σημεία του πνευματικού αγώνα. Να μην καταλάβεις πότε η αιχμαλωσία άρχισε να σου φαίνεται φυσική. Να μην καταλάβεις πότε η πληγή άρχισε να μιλά σαν να είναι η ταυτότητά σου. Να μην καταλάβεις πότε ο λογισμός σταμάτησε να είναι επισκέπτης και έγινε εσωτερικός άρχοντας. Και αν αυτό είναι αλήθεια, τότε η Μεγάλη Εβδομάδα δεν ήρθε μόνο για να σου θυμίσει το πάθος του Χριστού. Ήρθε και για να σου δώσει την ευκαιρία να σταματήσεις να κρατάς μέσα σου αυτό που σε σκοτεινιάζει. Σήμερα, ενώπιον του Θεού, τι θέλεις να κάνεις διαφορετικά στην καρδιά σου? Θα προσευχηθείς, θα συγχωρήσεις, θα σιωπήσεις, γιατί απόψε, ίσως περισσότερο από κάθε άλλη νύχτα, δεν χρειάζεσαι να πάρεις μαζί σου στο δωμάτιο ό,τι σου κλέβει την ειρήνη και σε απομακρύνει από τον Θεό. Δεν χρειάζεσαι άλλη μια νύχτα κάτω από το ίδιο βάρος. Χρειάζεσαι να κλείσεις αυτές τις τρεις πόρτες και να επιστρέψεις στον Θεό. Επιστροφή στην προσευχή, επιστροφή στην προσοχή, επιστροφή στην απλότητα,
Μην αφήσεις λοιπόν να μείνουν στο δωμάτιό σου η αγωνία, η σύγκριση και η πνευματική ξηρασία, γιατί αυτά δεν είναι απλές διαθέσεις. Είναι οι 3 πόρτες από τις οποίες η ψυχή χάνει σιγά σιγά την ειρήνη της. Και τη Μεγάλη Εβδομάδα η καρδιά πρέπει να ανήκει μόνο στο Χριστό. Γράψε τώρα στα σχόλια «Η καρδιά μου ανήκει στο Χριστό» ή γράψε ποια από αυτές τις 3 πόρτες πολεμάς περισσότερο, την αγωνία, τη σύγκριση ή την πνευματική ξηρασία.